σμπρώξω. Γράφει σίγουρα. Νέος διαχύτης που θα βάλουμε στο αμάξι και είναι από carbon και πάμε να το ανοίξουμε. Τι ήρθε, πολλά κομμάτια βλέπω. Πρόσεξε, μην το γρατζουνίσεις. Προσέχω πιο πολύ. Έχει έρθει σε κομμάτια, Πολύ ελαφρύ είναι. Πόσες γίδες παίρνει? Πάμε στο επόμενο. Τι θα κάνετε αυτό? Ποιο? Αυτό που θα κάνεις παιδί? Τι έκανα? Δεν θυμάμαι. Τι έκανα έτσι, τι? Αυτά για να έχω κάπου να ακουμπήσω. Και είναι πάρα πολύ ελαφρύ κιόλας. Δεν είναι δύσκολο να μπει. Αυτό πρέπει να το πω και στην κάμερα. Η αλήθεια είναι θα βοηθούσε αν ήταν λίγο πιο ψηλά. Εδώ μπαίνει κουμποτά και έχει βίδες. Ναι, έχει αυτά εδώ. Ναι. Τι σπρώχνουμε εδώ? Πρέπει να δεις λίγο που έχει άλλο τέτοιο. Άλλα που δεν βάζετε από κάτω. Ναι, αυτά δεν πρέπει να τα δείξεις στην κάμερα. Από πίσω, γιατί τώρα θα σπάσεις. Όχι. Για τι? Πώς το κατάφερες? Γιατί εσύ πώς το βγάζεις? Θα το δεις μετά στο σπίτι. Δεν χρειάζεται να σκύψεις, βγάλει πρώτα τη σελοτέιπ. Βγάλουμε το σιλοτέιπ από τώρα και άμα κάνουμε βενζίνια. Για βάλε, προσπάθησε σιγά σιγά να το βάλεις στις τρύπες. Πέρασε και μια Λαμποργκίνη. Ναι. Απλά προσπάθησε πρώτα να βάλεις το κεντρικό. Βάλτε. Περίμενε. Εφάπτεται. Και εδώ εφάπτεται. Εντάξει. Σχετικά. Το σμπρώξω. Από εκεί. Και να παρέσω. Φαίνεται μέσα. Άρα είσαι εντάξει, Ωραία ιδέα μου. Να παρέσω. Για πάρε. Και από εδώ έχει μπει. Γι' αυτό έλεγε η άλλη εκεί πέρα 6 ώρες μετά που το έβαλε. Για δες. Μπήκε. Μπήκε. Ναι, βγάλε το. Αχ, τι χάσει. Το βάλαμε είναι Germany. Τρίγες, κατσαρές. Ναι, καλά. Και στο δάχτυλο. Εντάξει. Έχει μπει, Ναι, να τον παρέσω μία. Τι θα τραβάει. Ναι. Ωραίο, Πολύ ωραίο. Όψε βάλει πρώτα. Λοιπόν. Θα το βγάλει έτσι όπως μπήκαμε. Ναι. Τέλειο. Είδες. Για να μην αγχώνεις.
Πώς φάνηκε η πρώτη βόλτα? Πάρα πολύ ωραία. Η αλήθεια είναι, με άγχωσε πάρα πολύ.